Ξένη, έλα να σου δείξω κάτι. Προχτές έλεγες μου ότι παίρνεις πολύ ώρα να δημιουργήσεις γραφήματα για τις παρουσιάσεις σου. Έλα να σου δείξω εργαλείο που να σε ευκολύνει πολλά. Και πατώντας στον το κουμπί, μπορώ να επιλέξω μεταξύ διαφόρων. Wow. Έτσι, για παράδειγμα, έχουμε διάφορες επιλογές γραφημάτων. Πόσες εσύ? Wow, έχει πολλά. Πολλές, πάρα πολλές. Wow. Οκ. Έτσι, και το κάνω. Πρέπει να μας κάνει έναν quiz που να χρησιμοποιεί 4 different types of closed questions. Ας το κάνουμε ένα tap τώρα για μωράβι με 12 χρονών. Adapt the lesson plan for 12-year-old project-based learning. Taste. Learning. Και μπορώ Incorporating multidisciplinary. incorporate other subjects as well. Μπορούμε να δούμε πώς κάνει και Το podcast. podcast. Οκ. Ωραία. Κάνουμε generate το podcast. Γιατί το προτιμήσεις τούτο το application για τούτο το κομμάτι που μου δείχνεις? Το application το καλό του είναι ότι αποφεύγουμε τις παραισθήσεις ή τα λεγόμενα hallucinations που έχουν τα chatbots τεχνητής νοημοσύνης. Άρα είναι misinformation. Δεν έχει ούτε misinformation, ακριβώς, δεν υπάρχει. Τώρα δημιουργήθηκε το podcast. Hey everyone, and welcome back. Ready for another deep dive? Always. Awesome. Well, today we're diving into something I think we can all agree is pretty essential. Definitely. The water cycle. Yep. And we're going to be looking at it with the help of the European Space Agency. They have this fun little video featuring their mascot, Paxi, that explains it all. Paxi. Paxi. Very cool. And you know what's really crazy? Okay. Να μπεις εσύ μέσα. Και να αλλάξεις λίγο το διάλογο. Ναι. Wow. Και είναι πολύ ωραίος ο τόνος με τον οποίο μιλούν. Κάνει το να φαίνεται ότι είναι πραγματικός διάλογος. Ναι. Hey everyone, and welcome back. Bora Ready kama for another join. deep dive. Always. Oh, wait. Someone wants to join. Hey, go for it. So how does the dinosaur thing actually work? How is it that we might be drinking water that dinosaurs were sipping as well? Oh, that's a great question. Okay, let's unpack this. Yeah, it's a pretty mind-bending idea, isn't it? Μπορούμε να δημιουργήσουμε courses με έναν απλό τίτλο. Sales Techniques. Δημιουργεί το course description. Το επόμενο βήμα δημιουργεί το αναλυτικό, το outline. Τώρα τα μαθησιακά αποτελέσματα για κάθε module με την εξήγηση γιατί επέλεξε τα μαθησιακά αποτελέσματα. Δεξιότητες, γνώσεις και στάσεις. Ανά module. Επίσης μπορούμε να το μεταφράσουμε στα ελληνικά, για παράδειγμα. Μπορούμε να κάνουμε ασκήσεις. Ναι. Ή ένα study book. Θα δούμε το study book λίγο. Ναι. Μπορεί να κάνεις case study, activities, ερωτήσεις που μπορείς να χρησιμοποιήσεις μέσα στην τάξη για να κάνεις motivate τους μαθητές σου, interactive elements, να δημιουργήσουμε ένα assessment το οποίο είναι resistant στη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή, οι μαθητές μπορούν να χρησιμοποιήσουν τεχνητή νοημοσύνη για να τα λύσουν τουλάχιστον τόσο εύκολα. Functions, ας πούμε. Ναι. Εσύ έχεις τα πληρωμένα. Όχι. Και θέλω να δημιουργήσω το image το οποίο μου έδωσε τις οδηγίες. Να μου δημιουργήσει ένα visually engaging illustration του water cycle. Εντάξει.
τούτο είναι τετράγωνο, θα μπορούσα να το αλλάξω, να το κάνω 16:9 ή 2:3 ή οτιδήποτε άλλο. Εντάξει, τούτο όλα είναι είναι το free version, εντάξει. Ναι. Και επίσης, Wow, that's great. ναι, ναι. Και ενώ σου κάνω scroll προς τα κάτω, δημιουργεί κι άλλα. Ενώ σου κάνω scroll προς τα κάτω, δημιουργεί κι άλλα. Wow, κοίτα πόσο Εντάξει, ρεαλιστικό ναι, είναι τούτο σαν ναι, εικόνα που το ναι. έκαμε μόνο του. Ναι. Okay, found music and voices σκέφτομαι. Αυτό να κάνουμε. Wow. Εντάξει. Το εργαλείο AI μπορώ να του δώσω μια προτροπή σε text και να το δημιουργήσει. Τέλεια. Okay.